Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Smoke Games. Πάμε να κάνουμε πολλά πράγματα, να ανοίξουμε packs, να πάμε τέλεια και να κάνουμε. Με λένε Κοκό και είναι το πρώτο βίντεο που κάνω με λόγια, γιατί για κάποιο λόγο το προηγούμενο editor δεν τα έπιανε, οπότε τώρα έχω κάτι που να τα πιάνει. Πάμε να ξεκινήσουμε το pack opening. Πάμε λίγο. Δεν είναι κάτι τόσο wow. Συνεχίζουμε. Ωραία. Και αυτό. Και αυτό. Ναι, και αυτό. Ναι. Βλακίες τυχαίνουν παιδιά τώρα. Οπότε, οκ. Πάμε, συνεχίζουμε. Συνεχίζουμε. Οκ. Πάμε. Οπα, κάτι έπεσε. Και πρέπει να μιλάω δυνατά για να ακούγομαι, οπότε μέτρια, κομψά. Πάμε, ανοίγουμε. Πάξ. Πάμε. Άμα θέλετε κάντε και ένα subscribe. Κάντε και ένα subscribe στον αδελφό μου τον Pokeguard. Κάνει και αυτός πολύ ωραία βίντεο με λόγια. Συνεχίζουμε τον Νίλο. Τι βλακίες είναι αυτές. Πάμε. Αδελφέ, χαμηλός. Συνεχίζουμε, ακούει βλακίες ο αδελφός μου. Ελπίζω να ακούγομαι τώρα και να μην ακούγονται αυτές τις βλακίες. Τίποτα καλό. Πάμε να δούμε άμα πουλήσαμε τίποτα τουλάχιστον. Πάμε, my transfers. Ναι, πουλήσαμε, τους check. Ωραία, τώρα θα έχουμε πολλά λεφτά λογικά. Ναι, και μπορεί να βοηθήσουν για να κάνουμε κανένα ωραίο challenge-άκι. Ένα πολύ challenge-άκι. Συνεχίζουμε. Πάμε να δούμε μήπως κάτι για trade. Δεν έχω καμία από την κάρτα που θες φίλε. Κάνει disconnect. Πάμε, άλλα δύο θα κάνουμε. Πάλι δεν έχω την κάρτα που θες. Σε προσφέρω τώρα φρόντες. Ναι φίλε, ναι. Με ικανοποιούν. Κάτσε να σου προσθέσω κι άλλα. 3, 4. Σε βόλεψαν. Έστω και για μία από αυτές. Πάμε. Μου έκανε disconnect. Γιατί. Συνεχίζουμε. Πάμε. Πάμε. Δεν βρίσκουμε. Άλλο είναι τέτοιο θα δούμε. Να ξέρετε. Ησυχία. Συνεχίζουμε και... Γιατί κάνει disconnect τέλος πάντων. Ωραία, αυτός τι. Έχω τον Καρίντσια, τον Ετώ. Ωραία. Γιατί έφυγες από τις κάρτες που θες. Τέλος πάντων. Θες. Δεν τον έχω. Έχω αυτόν τον Ροναλντίνιο. Σε βολεύουνε. Τι πέσες να τρολάρεις. Θα κάνουμε άλλα ένα για το καλό. Θες δεν τις έχω. Δεν με έστειλε τίποτα που δεν με στείλει. Τώρα όλοι θέλουν μόνο τους 99 γιατί δεν θέλουν κάτι άλλο. Έχω λεφτά. Οπότε εντάξει. Συνεχίζουμε. Τίποτα.
Ωραία. Εσύ μόνο τον Εμπαπέ θες. Δυστυχώς δεν τον έχω, φίλε, αλλά έχω αυτές. Καλή που έκανε δύσκολο. Πάμε. Εσύ τι θες. Καρίντσια, Χέντρι. Τους έχω. Μωρ. Τερόλερ. Wesley. Give me all cards. Okay. Right. Fat. Give more cards. Give more coins. Οπότε, εντάξει. Ωραία. Σου βγάζει ότι δεν τους θέλω. Κάτσε να του δώσω και αυτή. Και αυτή να ηρεμήσει. Θες να δώσω κάτι άλλο. Έφυγα, δεν. Κάτι να προσπαθήσουμε ίσως να κάνουμε μέσα και ένα trade. Συνεχίζουμε. Τίποτα. Δεν πειράζει, παιδιά. Αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Και bye bye, στο επόμενο βίντεο.